Αυτή λοιπόν ήταν η Diana Ross, Chain Reaction. Ένα μόλις το λεπτά μετά τις 12. Καλό μεσημέρι σε όλους. Αντίγονη Μαλέξη στο μικρόφωνο και για αυτή την ώρα. Πάντα με τα καλύτερα εδώ πέρα από το σταθμό, από τα 80's μέχρι σήμερα. Βεβαίως, άφησα πίσω σήμερα το beauty και το fitness tip τελευταίο. Γιατί σήμερα έχω την τιμή και τη χαρά να έχω στο στούντιο έναν πάρα πολύ καλό έτσι εδώ πέρα κύριο και ειδικό φίλο της εκπομπής. Ο οποίος είναι νομίζω ο κατάλληλος να μας μιλήσει για το όλο θέμα του μαυρίσματος. Μαζί στην παρέα μας λοιπόν ο κύριος Μάριος Μιχαήλ, εθνικός αντιπρόσωπος στην Ευρωπαϊκή Τεχνητή Επιτροπή σε θέματα τεχνητού μαυρίσματος, αν τα λέω καλά, και ενεργό μέλος στον Ευρωπαϊκό Σύνδεσμο Ηλιακής Ακτινοβολίας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα και από μέρος μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε για να πούμε όλες τις αλήθειες. Έτσι. Για το τέχνητο αλλά και ένα υγιεινό μαύρισμα τώρα που είναι και ο καιρός πρωτού βγούμε στις παραλίες. Εδώ είναι το θέμα, ότι πρέπει όλα αυτά να τα προλάβουμε πριν να βγούμε στις παραλίες για να είμαστε όπως πρέπει. Βέβαια, κάθε καλοκαίρι, κάθε γυναίκα, κάθε άντρας θέλουμε έτσι να είμαστε στα πάνω μας, να είμαστε μαυρισμένοι, γιατί το μαύρισμα θεωρείται έτσι και λίγο επιπλέον έτσι ατού, θα λέγαμε, στο όλο θέμα της ομορφιάς. Είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ομορφιάς. Φανταστείτε να βγούμε έξω, καλοκαίρι, καιρό και να είμαστε κάδασπροι. Σαν το γάλα. Αυτό δεν γίνεται. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, υπάρχει όμως ένα θέμα και θέλω να ξεκινήσω από όλη την κινδυνολογία πρώτα απ' όλα και ύστερα να πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Γιατί υπάρχει όλη αυτή η κινδυνολογία γύρω από το τεχνητό μαύρισμα, το solarium δηλαδή, να το πούμε, να το καταλάβει ο κόσμος. Υπάρχει όντως και σε κάποιες χώρες ανά τον κόσμο. Υπήρξαν και υπάρχουν κάποια κρούσματα όσον αφορά κινδύνους που εμπεριέχονται με την αλόγιστη χρήση της ακτινοβολίας, του solarium στο δέρμα μας, και αυτό έχει να κάνει με τον τρόπο τον οποίο κάποιος χρησιμοποιεί το solarium. Άρα εκεί είναι το θέμα. Εκεί είναι το θέμα μας. Το solarium και επιπλέον η ηλιακή ακτινοβολία βοηθάνε πάρα πολύ στο δέρμα, μας δίνουν πάρα πολλές ευεργετικές επιδράσεις στην υγεία μας, αλλά φτάνει να το χρησιμοποιούμε σωστά. Μάλιστα. Όταν λέμε σωστά... Σωστά. Να ξεκινήσω με πάρα πολύ εμπεριεχτικά. Πρέπει να γνωρίζουμε καταρχήν σε ποιο κέντρο πάμε. Μάλιστα. Γιατί έχει σημασία αυτό τόσο πολύ? Έχει πάρα πολύ σημασία με την τεχνική κατάρτιση των ατόμων που το χειρίζονται το κέντρο, με τι είδους μηχανές τεχνητού μαυρίσματος σε εισαγωγικά solarium έχουμε να αντιμετωπίσουμε, σε ποια δόση ακτινοβολίας UVA, UVB θα εκτεθεί το δέρμα μας και τι πρέπει να γνωρίζουμε, πόσο ευαίσθητο είναι το δέρμα μας, πόσο χρειάζεται να το προσέξουμε αυτό ώστε να μην έχουμε κανένα πρόβλημα στο μέλλον. Πόσο ευαίσθητο τελικά είναι το δέρμα μας? Αυτό έχει να κάνει με το φωτότυπο του κάθε επισκέπτη. Ωραία. Αυτό δηλαδή με γενικά λόγια, για να καταλάβει και οι ακροατές μας, έχει να κάνει με το χρώμα του δέρματος, με το χρώμα των ματιών, χρώμα των μαλλιών και το χρώμα των θυλών του στήθους. Πάτε τόσο μακριά σε όλα. Αυτά τα 4-5 πολύ σημαντικά σημεία, τα οποία καθορίζουν το φωτότυπο του κάθε ατόμου, του κάθε επισκέπτη. Αν αυτά όμως είναι πολύ ανοιχτά, δηλαδή αν έχουμε ένα πολύ ξαθό πρόσωπο, πολύ ξαθό μαλλί, μάτια γαλανά πράσινα, πολύ άσπρη επιδερμίδα, αρκετές φακίδες, τις οποίες μπορεί να είναι και κάποιες επικίνδυνες. Δηλαδή όταν δούμε τέτοια δέρματα πρέπει να το αποφύγουμε να κάνουν solarium. Δηλαδή skin type 1, που είναι το πολύ ευαίσθητο δέρμα με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, απαγορεύεται κάθετα. Το επισημαίνω πάρα πολύ αυστηρά, να κάνει solarium. Μάλιστα. Άρα δεν είναι να πρόκειται μόνο στην δική μας επιθυμία να κάνουμε solarium. Πρέπει να μπορούμε και να κάνουμε. Και να μπορούμε, αλλά και να έχει κάποιο ειδικό, ο οποίος να γνωρίζει πάρα πολύ καλά το θέμα αυτό, διότι ό,τι έχει να κάνει με υγεία πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά. Ισχύει ότι τα παιδιά κάτω των 18 ετών δεν πρέπει να κάνουν solarium? Ναι, απαγορεύεται. Έχει απαγορευτεί παγκοσμίως. Μάλιστα. Το ίδιο ισχύει και για τις έγκυες γυναίκες?
έγκυες γυναίκες οι πρώτοι 3 μήνες. Οι πρώτοι 3 μήνες, μάλιστα. Αλλά και πάλι μετά θα χρησιμοποιήσει το σολάριο, πρέπει πάλι προσεκτικά και όχι αλόγιστα. Μάλιστα. Πείτε μας για αυτό το αλόγιστο και το προσεκτικό. Πόσο πρέπει να το χρησιμοποιούμε τελικά? Αυτά καθορίζονται από επιστημονικές μελέτες και από τους κατασκευαστές σε συνεργασία με ιατρούς που έχουν να κάνουν με το δέρμα, με την ακτινοβολία, διότι έχουμε τώρα, ίσως στην Κύπρο δεν έχει γίνει γνωστό, υπάρχει η ειδικότητα ιατρού φωτοβιολόγος. Αλήθεια? Μάλιστα. Αυτή η ειδικότητα έχει να κάνει με τις επιδράσεις της ακτινοβολίας στο δέρμα και επιπλέον στον οργανισμό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μπορώ να επισημάνω επίσης ότι στην Επιτροπή που είμαστε στην Ευρώπη συμμετάσχουν πάρα πολλοί επιστήμονες από παγκοσμίους φήμης πανεπιστήμια, καθηγητές που έχουν να κάνουν με ακτινοβολία, δερματολόγοι, ιατροί, καρδιολόγοι, ό,τι φανταστείτε, οι οποίοι όλοι μαζί αναλύουμε τις τελευταίες επιστημονικές κλινικές μελέτες που γίνονται στα διάφορα πανεπιστήμια και εκεί έχουμε βρει αρκετά και πολύ ενδιαφέροντα και πολύ χρήσιμα για να γίνουν γνωστά, αν μπορούμε να τα πούμε. Να τα πούμε, αλλά πριν να μας τα πείτε, έχω εγώ μια ερώτηση. Διότι διάβαζα κάπου ότι τα άτομα με καρδιολογικά προβλήματα δεν πρέπει να κάνουν σολάριουμ. Μετά διαβάζω σε μια άλλη επιστημονική μελέτη ότι τα άτομα τελικά με καρδιολογικά προβλήματα πρέπει να κάνουν, λέει, σολάριουμ, γιατί τους βοηθάει και πάρα πολύ. Τελικά τι είναι αλήθεια? Αν είναι ψηλή η πίεση, είναι πολύ ευεργετικό. Να κάνει κάποιες, είπαμε, όλα με μέτρο και λίγα λεπτά. Δεν είναι τα πολλά λεπτά, δεν είναι το γρήγορο μαύρισμα. Πάω τώρα σε ένα κέντρο και θέλω αμέσως να μαυρίσω και να... Όχι, είναι όλα με μέτρο και γίνονται σιγά σιγά. Μάλιστα. Όταν λέτε με λίγο και με μέτρο, δηλαδή δεν θα καθίσω 1 ώρα συνεδρία, έτσι δεν είναι? Όχι. Να πω κάτι πολύ σημαντικό. Πείτε μας. Για το ετησίως δικαιούμαστε να κάνουμε 50 ώρες έκθεση ήλιο και σολάριουμ από κοινού. Είναι το υπεραρκετή δοσολογία και το πιο υγιεινό για τον οργανισμό μας και για το δέρμα μας. Πάνω από 50 ώρες είναι βλαβερό. Άρα εμείς το ξεπερνάμε κατά πολύ. Το ξεπερνάμε και πρέπει να ενδώσω σε αυτό ότι πολλοί από εμάς πάνε με παραλίες και καθόμαστε το πρωί μέχρι το απόγευμα. Κακός είναι αυτό, κακός, διότι η μελανίνη χτίζεται σιγά σιγά. Δεν μπορείς από τη μια μέρα στην άλλη να μαυρίσεις, ούτε να επιφορτώσεις τον οργανισμό σου με ακτινοβολία αρκετή. Σωστό. Καλά κάνετε και το επισημαίνετε αυτό. Όλα με μέτρο. Ωραία. Θέλετε να μας πείτε για τις επιστημονικές μελέτες που μας λέγατε? Μάλιστα. Να ξεκινήσω. Έχει να κάνει άμεσα με την ενδυνάμωση και μείωση καρδιακών και αγκιακών παθήσεων. Η ακτινοβολία προσφέρει καλύτερη κυκλοφορία του αίματος. Αυτό έγινε με κλινική μελέτη στο Πανεπιστήμιο της Βοστόνης το 2000 από τον ειδικό φωτοβιολόγο και κλινικό ερευνητή Michael Holick. Μετά έχουμε ενδυνάμωση σωματική και πνευματική, καλύτερη απόδοση στο σώμα και στο πνεύμα. Εκρίνεται η ενδορφίνη στον εγκέφαλο, η οποία αυτή βοηθάει στην ευεξία και στην χαρούμενη διάθεση, ας πούμε, του ατόμου, αφού εκτεθεί σε αυτήν την ακτινοβολία. Καλύτερη κυκλοφορία του αίματος έχουμε πει, μείωση οστεοπόρεσης. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τη βιταμίνη D3, η οποία εκρίνεται με την έκθεση στην ακτινοβολία. Να παραμείνω λίγο περισσότερο σε αυτό και να πω ότι παγκοσμίως όλος ο κόσμος 50% και άνω πάσχει από έλλειψη βιταμίνης D3. Τόσο πολύ ποσοστό, Τόσο πολύ ποσοστό, το οποίο αυτό έχει να κάνει με τα περαιτέρω στην υγεία του ατόμου, στην καλή λειτουργία των οργάνων του σώματος, που παίζει μεγάλο ρόλο η βιταμίνη D3, θεραπεία νευροδερμίτιδας, μείωση χολυστερόλης, όλα αυτά, αύξηση
και προστασία του δέρματος πρωτού εκτεθούμε στην παραλία, διότι με την ακτινοβολία σιγά σιγά χτίζεται ένα tanning plateau, έτσι το λέμε εμείς. Είναι ένα πλέγμα προστατευτικό που το δημιουργάει η μελανίνη σιγά σιγά που χτίζεται στην επιφανειακή επιδερμίδα μας. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει όμως ότι μετά από αυτό μπαίνουμε πάλι στην παραλία και καθόμαστε πάλι εκεί με τις ώρες. Μέτρο. Ναι. Πολύ αντιλιακό, πολύ προστασία. Και να πω κάτι πολύ σημαντικό, ίσως οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν. Όταν παίρνουμε ένα αντιλιακό με δίχτυ προστασίας, να πούμε για παράδειγμα 15, αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αν το άτομο βάση του φωτότυπου του είναι ευαίσθητο ή καίγεται στην έκθεση στον ήλιο σε 5 λεπτά, το δείχτης προστασίας 15 αντιστοιχεί 5 επί 15 φορές τον προστατεύει για να μην επί 15 λεπτά. Μάλιστα, αυτό τον προστατεύει για να μην καεί. Δηλαδή 5 επί 15 είναι 75 λεπτά. 75 λεπτά για να το μην maximum. καεί. Και επιπλέον πρέπει να το ξαναβάλει. Να το ξαναβάλει σε το maximum σε 75 λεπτά. Μάλιστα, πολύ καλό αυτό που μας είπατε, γιατί νομίζω οι περισσότεροι δεν το γνωρίζαμε. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε το φωτότυπο μας. Και αυτά είναι αυτά που καθορίζονται με επιστημονικές μελέτες. Υπάρχουν ήδη ερωτηματολόγιο, το οποίο τηρούμε εμείς στο κέντρο μας, το οποίο εξετάζουμε πλήρως πώς ευαίσθητο είναι το δέρμα. Και επίσης να πω ότι αν κάποιος έχει κάποιο πρόβλημα υγείας ή συμβολευόμαστε ακόμα και γιατρούς. Πάρα πολύ καλά. Και μιλάμε για το World of Sun Studios, έτσι, με διεθνείς οίκους στο χώρο του τεχνητού μαυρίσματος. Θα πούμε κι άλλα πολλά, αλλά για να πάμε έτσι σε μια μουσική ανάσα. Ένα κομμάτι που εσείς επιλέξατε κιόλας και έρχεται και κουτί, έχω να πω εγώ. Texas λέει και Summer Sun. Σε λίγο και πάλι μαζί.
Texas και Summer Sun, λοιπόν, και πίσω εδώ πέρα στο στούντιο με φυσικά τον κύριο Μάριο Μιχαήλ μαζί μας, που είπαμε και πριν είναι εθνικός αντιπρόσωπος στην Ευρωπαϊκή Τεχνητή Επιτροπή για θέματα τεχνητού μαυρίσματος, αλλά και ενεργό μέλος στον Ευρωπαϊκό Σύνδεσμο Ηλιακής Ακτινοβολίας. Μας λένε κάθε απορία, τα λέγαμε και με κλειστά τα μικρόφωνα εμείς. Και ναι, είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ και νομίζω ότι ενδιαφέρει και τον κόσμο αυτό που λέγαμε πριν λίγο. Τελικά στοιχίζει να κάνει solarium? Δεν στοιχίζει καθόλου. Είναι πολύ λογικές οι τιμές. Να δώσουμε έτσι να καταλάβει ο κόσμος. Κάποια Ινστιτούτα χρεώνουν με το λεπτό, κάποια με τη συνεδρία. Βασικά, όπως είχα πει και πριν, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τι solarium έχουμε μπροστά μας. Είναι καλά να ρωτάμε όταν πάμε αν έχει κάποια πιστοποιητικά, να μας τα δείξουν. Πολύ διότι σημαντικό. στο πιστοποιητικό φαίνεται η νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ημερομηνία κατασκευής, ακτινοβολία, πόσο βγάζει, τι κάνει. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και επιπλέον τώρα με τη νέα υπογραφή σύμβασης που έχουν υπογράψει αρκετά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουν ενδώσει στο σημείο αναφοράς πόση ακτινοβολία, πόση δοσολογία ακτινό UVA, UVB πρέπει να βγαίνει. Αυτό έχει καθοριστεί μετά από μελέτες επιστημόνων και ειδικών και γιατρών από κοινού. Έχουν μειώσει τη δοσολογία ακτίνων UVA και UVB. Μάλιστα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε. Αρκετά solarium έχουν κλείσει παγκοσμίως διότι δεν τηρούσαν αυτά. Και ποιοι υπέγραψαν τελικά και ποιοι όχι τις συμφωνίες? Να τα πούμε αυτά. Οι περισσότερα κράτη-μέλη υπέγραψαν, απλά κάποιες χώρες ακόμη όχι, όπως είναι η Ελλάδα. Απίστευτο. Ρουμανία, Βουλγαρία, η Ρωσία είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλάμε για solarium πολύ δυνατά, πολύ ακτινοβολία. Στην Ρωσία και η Αμερική, ακόμη η Αμερική είναι σε άλλη φάση. Σε άλλη διάσταση. Σε άλλη διάσταση, βρίσκεται αλλού. Εμείς εδώ στην Κύπρο είμαστε ασφαλείς. Εμείς είμαστε ασφαλείς. Αυτό έχει σημασία. Μπήκανε τα πράγματα σε κάποια τάξη, σε συνεργασία με το Υπουργείο Εμπορίου, το οποίο είναι το αρμόδιο Υπουργείο με τις ηλεκτρομηχανολογικά μηχανήματα τα οποία έρχονται και κάνουν ελέγχους. Μάλιστα. Σε τακτά διαστήματα ελέγχουν πόση ακτινοβολία βγάζουν και τους βοηθάμε και εμείς, μιας και είμαστε στον οργανισμό αυτό. Ναι, πείτε μας λίγο για αυτόν τον οργανισμό. Τι γίνεται τελικά, τι κάνετε εκεί πέρα? Βασικά είναι ένας οργανισμός ο οποίος βγάζει τα πρότυπα. Ένα πρότυπο καθορίζεται τι πρέπει να τηρείται σε ένα κέντρο τεχνητού μαυρίσματος, τι πρέπει να γνωρίζει αυτός που το χειρίζεται, ποια κατάρτιση, τι μηχανές έχει, πιστοποιητικά, όλα αυτά, πώς αντιμετωπίζεται ο πελάτης σε περίπτωση κάποιου προβλήματος που έχει, τα πάντα. Όλα, πάντα. Δηλαδή όσα πρέπει να ξέρει. Και σε αυτή την επιτροπή συμμετάσχουν όλοι οι φορείς. Μιλάμε και Σύνδεσμος Καταναλωτών της Ευρώπης, ο Αντικαρκυνικός Σύνδεσμος της Ευρώπης, γιατροί, οι κατασκευαστές μηχανημάτων, όλοι αυτοί που τα χειρίζονται, και όλα αυτά μαζί συζητάμε και βρίσκουμε τις λύσεις που είναι για το καλό του κάθε πελάτη, ας πούμε, που επισκέπτεται ένα κέντρο τεχνητού μαυρίσματος, αλλά επίσης και πάνω απ' όλα απότερο σκοπό έχουν να κάνουν με την υγεία. Ομορφιά και υγεία συνάμα. Δεν γίνεται να γίνει εμπορικό το κομμάτι μαυρίσματος. Πρέπει να σκεφτόμαστε ότι έχει να κάνει με υγεία, και αυτό και ο πελάτης ο ίδιος θα το εκτιμήσει και θα δει ότι πράγματι εκεί που πάει το φροντίζουν, το νοιάζονται και του παρέχουν υψίστης σημασίας μηχανήματα και γνώσεις και καταρτίση για να έχει ένα υγιεινό και παρατεταμένο μαύρισμα. Εκείνο που μου αρέσει ιδιαίτερα είναι που επισημαίνετε την συσχέτιση μεταξύ υγείας και ομορφιάς, το οποίο πολλοί το ξεχνάνε. Και έχω τώρα μια ερώτηση ακόμα, η οποία μου έρχεται από ένα συγκεκριμένο άτομο, δεν θέλω έτσι να πω στον αέρα. Τελικά, ένα άτομο το οποίο έχει ανορεξία, για παράδειγμα, τον βοηθάει να κάνει solarium ή όχι? Εγώ θα έλεγα όχι. Αλλά αυτό έχει να κάνει και με εξετάσεις τις οποίες έχει υποβληθεί, να ξέρουμε πού βρίσκεται, τι ελλείψεις έχει στον οργανισμό, σε βιταμίνες, διότι μια ανορεξικιά ή ένας ανορεξικός έχει έλλειψη βιταμινών, έχει έλλειψη πάρα πολλών
σημαντικών στοιχείων του οργανισμού, τα οποία αυτά με την έκθεση στην ακτινοβολία επηρεάζονται. Μάλιστα. Άρα προσοχή. Προσοχή στους ανορεξίους. Καλύτερα να φέρνει ένα πιστοποιητικό από γιατρό. Και βλέπουμε. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι υπάρχει κάποιος ειδικός να σου προτείνει και να σου συστήσει τι πρέπει να κάνεις. Δεν γίνεται. Πρέπει μόνο με πιστοποιητικό τέτοια άτομα. Άρα το solarium καταλήγουμε ότι είναι ασφαλές. Είναι ασφαλές και όταν γίνεται με μέτρο. Το ίδιο και ο ήλιος. Αυτό είναι που επισημάνουμε και συζητάμε συνεχώς. Πόσες φορές τελικά είπαμε την εβδομάδα μπορεί κάποιος να κάνει solarium? Το μάξιμο είναι 3 φορές τη εβδομάδα, μέρα παραμέρα. Απαγορεύεται την ίδια μέρα όταν κάνουμε solarium να πάμε και στον ήλιο. Διότι ήδη πήραμε τη δοσολογία που επιτρέπει στον οργανισμό μας να παράξει τη μελανίνη και να μαυρίσουμε. Δεν χρειάζεται να πάμε επιπλέον. Και καλά θα είναι πρωτού εκτεθούμε για ηλιοθεραπεία, πρωτού πάμε στις παραλίες, να κάνουμε κάποιες συνεδρίες, να προετοιμάσουμε το δέρμα, να πάρει το κατάλληλο προστατευτικό πλέγμα που είχαμε πει και πριν για να μαυρίσουμε, ούτως ώστε όταν πάμε παραλία να μην καιγόμαστε και συνάμα να μην εκτεθούμε περαιτέρω και να καθόμαστε και ώρες. Διότι αν πάμε παραλία και είναι έτοιμο το δέρμα μας, θα μαυρίσει πολύ πιο γρήγορα και δεν θα χρειαστεί να κάτσουμε ώρες. Μπορεί με 1,5 ώρα να είμαστε όπως πρέπει. Ναι. Γιατί είπαμε ο ήλιος φέρνει ευεξία, αλλά τα πάντα πρέπει να τα έχουμε μέτρο. Τι γίνεται για τα άτομα που έχουν τατουάζ? Επηρεάζει? Τατουάζ βασικά πρέπει να περάσουν 15 μέρες με 3 εβδομάδες για να εκτεθούν σε ακτινοβολία. Από την ημέρα που θα το κάνουν. Από τη μέρα που θα το κάνουν. Όσο και να βάζουν προστατευτικές κρέμες και αυτά, δεν είναι αρκετό. Πρέπει να περάσει για να επανέλθει το δέρμα, διότι είναι πολύ ευαίσθητο. Μάλιστα. Μια χαρά τα λέμε, αλλά επειδή θα κάνουμε και ένα διαγωνισμό για τους φίλους εκεί έξω, θα επανέλθουμε σε λίγο, αφού πρώτα πάμε να απολαύσουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο και από το παρελθόν, και είμαι απόλυτα σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Γιατί είπατε είσαστε λάτρες της αγαπημένης παλιάς μουσικής, έτσι. Ωραία. Πάμε λοιπόν και Anybody και αμέσως μετά τα καλύτερα δοστοκής από τα 80's μέχρι σήμερα.
Έτσι όμορφα και ωραία λοιπόν, με την καλύτερη μουσική αλλά και την καλύτερη παρέα να τα λέμε αυτά. Με τον κύριο Μάριο Μιχαήλ εδώ πέρα λέμε για το Solarium, λέμε για το ασφαλές έτσι μαύρισμα. Έτσι για να τελειώνουμε σιγά σιγά, κύριε Μάριο, για να μας πείτε λιγάκι για αυτά που λέγαμε για τις λάμπες πριν λίγο. Πόσο σημαντικό είναι? Είναι πολύ σημαντικό οι λάμπες. Με τι λάμπες έχουμε να κάνουμε? Όπως είχα πει και πριν, πόση ακτινοβολία βγάζουν, η δοσολογία. Αλλά είναι πολύ σημαντικό και οι χρήστες να ζητάνε κάποιες φορές ένα πιστοποιητικό που να λέει πότε αλλάχτηκαν οι λάμπες. Σημαντικό. Είναι αυτά που συζητάμε και στην Ευρωπαϊκή Τεχνική Επιτροπή, το οποίο θα βγει σαν πρότυπο και θα πάει στους οργανισμούς υγείας και σιγά σιγά θα μπει και σαν νομοθεσία, ώστε να έχουμε μετά από κάποιες ώρες χρήσης καινούργιες λάμπες, διότι η ακτινοβολία μετατρέπεται αδυνατή, δεν κάνει σωστή δράση στο δέρμα και αυτό χρειάζεται να γίνονται αλλαγή, να αλλάζονται. Θέλουμε λίγο προσοχή βασικά. Θέλουμε προσοχή σε αυτό και το άλλο εξίσου σημαντικό είναι οι λοσιόν, οι ειδικές κρεμούλες που βάζουμε πρωτού μπούμε στο σολάριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικές, διότι όπως γνωρίζουμε η ακτινοβολία UVA προκαλεί αφυδάτωση και γύρανση. Πολύ σημαντικό αυτό. Ούτως ώστε με τις λοσιόν αυτές μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και να προστατεύσουμε το δέρμα, να μην πάθει γύρανση, αλλά συνάμα να έχει τις βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και άλλα πολλά που χρειάζεται το δέρμα. Προσοχή, ενημέρωση από τους ειδικούς. Έτσι. Και κάτι πολύ μικρό τελευταίο, απαγορεύεται αντιλιακό με προστασία στο Solarium, διότι εδώ έχουμε συγκεντρωμένη ακτινοβολία. Μάλιστα. Απαγορεύεται η χρήση αυτού, διότι στο Solarium είναι συγκεντρωμένη. Υπάρχουν φίλτρα ήδη στο Solarium, τα οποία φιλτράρουν τις ακτινοβολίες UVA και UVB, ενώ στον ήλιο θέλουμε φίλτρα, διότι ο ήλιος μας χτυπά, δεν ξέρουμε πόσο μας χτυπά και πόσο δοσολογία ακτινών UVA και UVB μας επηρεάζει. Ναι. Μας τα πάτε πάρα πολύ όμορφα σήμερα. Ακόμα και εμένα με πείσετε, έχω να σας πω. Φαντάζομαι και πάρα πολύ κόσμο εκεί έξω, και επειδή είσαστε και τόσο καλοί, θα προσφέρουμε από το World of Fun Studios 2 πακέτα συνεδριών για Solarium, για 2 έτσι τυχερούς εκεί έξω ακροατές. Να τους πούμε από τώρα λοιπόν να στέλνουν τα μηνύματά τους. Γράφετε μπροστά Solarium ή World of Fun, ό,τι θέλετε εσείς, το ονοματεπώνυμο, την ηλικία σας, σημαντικό γι' αυτό, έτσι, στο 2%. Από τώρα